Γεια σου! Μια γιορτινή τούρτα στο σημερινό βίντεο, ροζ γλυκόξινη λαχταριστή. Έφτιαξα ελβετική μαρέγκα χτυπώντας τα σπράδια με την κρυσταλλική ζάχαρη σε μπεν μαρί. Αν νομίζεις ότι είναι δύσκολο, σου λέω ότι δεν είναι. Μόλις το μείγμα έφτασε στους 75 βαθμούς, το έριξα στον κάδο του μίξερ, προσέχοντας μη μου πέσει η υγρασία μέσα στον κάδο. Τα χτύπησα μέχρι να γίνει μαρέγκα και το έβαλα στο ψυγείο. Διέλυσα ένα κουτί με 2 σακουλάκια ζελέ ρόδι σε 240 γραμμάρια βραστό νερό. Το άφησα να κρυώσει έξω από το ψυγείο, προσέχοντας να μην αρχίσει να σταθεροποιείται. Από το ζελέ πήρα λίγες κουταλιές και ράντισα το παντεσπάνι που το έκοψα σε 3 κομμάτια. Αρκετές φορές βουτάω τα σαβαγιάρ στο ζελέ όταν φτιάχνω γλυκό με σαβαγιάρ. Οπότε εδώ ράντισα το παντεσπάνι με λίγο από το ζελέ. Αν και ήταν αφράτο, το έκανα για έξτρα γεύση. Εκτός όμως από αυτό, το ράντισα και με λίγο σιρόπι ρόδι που κάποια στιγμή θα ανεβάσω τη συνταγή. Στη συνέχεια χτύπησα τη σαντιγί, την έβαλα στο πρώτο κομμάτι, στο πρώτο πάτωμα δηλαδή της τούρτας. Μετά έβαλα μεγάλα κομμάτια ψημένης μαρέγκας που είχα κάνει πριν μέρες και από επάνω ξανά σαντιγί. Στη συνέχεια βάζω το δεύτερο παντεσπάνι. Το ραντίζω και αυτό. Στο μεταξύ έχει κρυώσει το ζελέ, χωρίς όμως να έχει παγώσει. Το αδειάζω στον κάδο και το χτυπάω να γίνει μια αφράτη μους. Όταν γίνει η μους του ζελέ, έχεις 3 επιλογές. Μπορείς να διαλέξεις ό,τι ταιριάζει καλύτερα σε σένα. Η πρώτη εκδοχή είναι να αναμίξεις τη μους με σαντιγί σε αναλογία που αρέσει σε σένα. Είτε 1/1, είτε 1/2, ό,τι αρέσει σε σένα. Πειραματίσου. Η δεύτερη εκδοχή είναι να το αναμίξεις με την ελβετική μαρέγκα. Και η τρίτη εκδοχή είναι να το αφήσεις ατόφιο χωρίς να το αναμίξεις με οτιδήποτε. Εμένα μου αρέσουν και οι 3 εκδοχές. Όμως με τη μους αναμειγμένη είτε με μαρέγκα είτε με σαντιγί μπορώ να πω ότι θα έτρωγα και δεύτερο κομμάτι. Αυτό λοιπόν το βάζεις πάνω από το δεύτερο παντεσπάνι. Είχα σκοπό αμέσως μετά από τη μους να βάλω το τρίτο παντεσπάνι. Όμως άλλαξα γνώμη και δεν χρησιμοποίησα το τρίτο κομμάτι από το παντεσπάνι. Θεώρησα ότι και γευστικά και χρωματικά του ταιριάζει περισσότερο η σαντιγί και τελικά είχα δίκιο. Το αποτέλεσμα με αποζημίωσε. Μου θύμισε την αγαπημένη μου λιχουδιά, το Kiss. Εσύ μπορείς να παραλείψεις κάτι από όλα αυτά και να τα προσαρμόσεις στα γούστα σου. Μπορείς επίσης τώρα που είναι η εποχή της φράουλας να το κάνεις με ζελέ φράουλα και να βάλεις και φρέσκες φράουλες. Εγώ το έφτιαξα με ρόδι γιατί το έκανα τη γιορτή της Πρωτοχρονιάς. Δεν είχα σκοπό να βάλω αυτή τη συνταγή τώρα γιατί δεν έχουμε Πρωτοχρονιά. Αλλά όσοι δοκίμασαν τη συγκεκριμένη τούρτα μου είπαν ότι πρέπει να βάλω τη συνταγή. Και επειδή δεν υπάρχει χρόνος για νέο βίντεο, είπα να την ανεβάσω. Και μιας και ανεβάζω αυτή τη συνταγή, ανέβασα και την πρώτη δοκιμή της βασιλόπιτας. Εφόσον λοιπόν την έκανα για την Πρωτοχρονιά, έγραψα τις ευχές και έβαλα και φλουρί. Εξωτερικά ανάμιξα σαντιγί με ελβετική μαρέγκα και τη στόλισα. Στη συνέχεια έκοψα βρόσιμο χαρτί στο σχήμα και το μέγεθος που χρειαζόμουν ώστε να ζωγραφίσω ένα ρολόι. Αφού το τοποθέτησα πάνω στο σαντιγί, άφησα οπωσδήποτε κενό από την επιφάνεια της τούρτας και πάλι γύρω-γύρω στολίζω με σαντιγί. Αν το δοκιμάσεις, πρόσεξε να μην κάνεις το ίδιο λάθος που έκανα κι εγώ, τους αριθμούς θα τους βάλεις πιο μέσα για να έχεις χώρο για να στολίσεις. Πρέπει να σου πω ότι το βρόσιμο χαρτί θα πρέπει να το τοποθετήσεις τελευταία στιγμή γιατί μαλακώνει πάρα πολύ γρήγορα. Και φυσικά μετά το βάζεις φωτιά με έναν αναπτήρα ώστε να αποκαλυφθεί το κάτω πάτωμα. Μπορείς να το κάνεις σε γενέθλια ή έκπληξη σε κάποιο αγαπημένο πρόσωπο ή ό,τι άλλο μπορείς να φανταστείς. Εγώ χρησιμοποίησα βρόσιμο χαρτί. Μπορείς όμως να χρησιμοποιήσεις και λαδόκολλα. Στο λέω γιατί μου συνέβη κάποια στιγμή κατά λάθος σε αυτά τα γενέθλια, αλλά το δοκίμασα κιόλας με λαδόκολλα και λειτουργεί.